Ηχητικές επιλογές από τις ποιητικές συλλογές του Γιάννη Πετράκη, Έρημος από τις εκδόσεις Γαβριλίδη 2013, Τύχη Βουνό από τις εκδόσεις Γαβριλίδη 2017, Ηλιόλου στο Χάος από τις εκδόσεις Αλφα Ωμέγα 2023. Από την ποιητική συλλογή Έρημος. Τα κλάσματα. Οι άνθρωποι είναι κλάσματα, ακριβώς όπως εκείνα της αριθμητικής. Υπάρχουν αυτά που επιθυμούν απλώς να προσθεθούν, οπότε ένας κοινός παρονομαστής αρκεί. Υπάρχουν και εκείνα που επιδιώκουν να πολλαπλασιαστούν, οπότε ο παρονομαστής είναι αδιάφορος. Αντιθέτως με όσα ισχυρίζονται χρόνια τώρα οι δάσκαλοι, τελικά αποδεικνύεται ότι υπάρχουν και κλάσματα με μηδέν στον παρονομαστή, και με κάποιο παράξενο τρόπο μάλιστα καταφέρνουν και πολλαπλασιάζονται. Οι φίλοι μου. Πολλοί νομίζουν ότι πίνω μόνος, αλλά δεν είναι έτσι. Οι φίλοι μου είναι δίπλα μου, παρόντες, αλλά αόρατοι. Τις φορές που με βλέπουν μόνο, πολλοί θεωρούν υπεύθυνη τη μοναξιά ή την ιδιορυθμία, αλλά δεν είναι έτσι. Οι φίλοι μου είναι δίπλα μου, παρόντες, αλλά αόρατοι. Το ίδιο και τις φορές που φαίνεται να γελώ μονάχος. Οι φίλοι μου είναι εκεί και αστείευονται μαζί μου, αόρατοι. Η μόνη περίπτωση να δεις τους φίλους μου είναι όταν κολυμπούν στα δάκρυά μου. Ο χρόνος. Όταν ξαφνικά όλα πήραν ανάποδη τροχιά, μοναδικός ύποπτος ήταν ο χρόνος. Οι αγουροξυπνημένοι επέστρεφαν στα κρεβάτια τους και οι δραπέτες στα όνειρά τους. Ναυάγια αναδύονταν και νεκροί εξέρχονταν των μνημάτων. Οι αποχωρισμοί γίνονταν αγκαλιές και οι χωρισμοί αγάπες. Τα φρούτα επέστρεφαν στα δέντρα και οι σφαίρες στα πιστόλια. Οι ελονοσίες στα κουνούπια και οι απερισκεψίες στα πάθη. Ενώ τα δάκρυα ξανατυλίγονταν, το ίδιο και τα κόκκινα χαλιά, καθώς οι επίσημοι δεν θα έρθουν. Και άλλα πολλά που δύσκολα θα εξιστορηθούν με κάθε λεπτομέρεια. Και να σημειωθεί πως όλα ξεκίνησαν σε εντελώς ανύποπτο χρόνο. Ο μεθυσμένος. Συνάντησα έναν μεθυσμένο. Όταν τον ρώτησα πώς αντιμετωπίζει την επόμενη μέρα, μου απάντησε πως το hangover του έρωτα είναι το χειρότερο. Ηλικιολόγιο. Παιδί, είσαι όταν μετράς άστρα. Ενήλικος, όταν μετράς υποχρεώσεις. Και γέρος, όταν μετράς μέρες. Αιωρούμενο και μετέωρο. Κάθε φορά που βλέπω ινόφυλλα κουνούπια στο κρασί μου, αναρωτιέμαι αν με ηρωικό αλτρουισμό προσπαθούν να μου θυμίσουν πως το αλκοόλ σκοτώνει ή αν με ηρωικό πεσημισμό επιλέγουν τον απολαυστικότερο των θανάτων. Υπενθύμηση. Ένα ρολόι που μετρά, μια καρδιά που χτυπά, μια βρύση που στάζει, με τον ίδιο σταθερό ρυθμό, την ίδια φυσική συνέπεια, τα ίδια ακριβώς λόγια, υπενθυμίζουν ακατάπαυστα πως χρονικά η ζωή είναι μια σταλιά. Το καπέλο. Στο καπέλο του ταχυδακτυλουργού στριμωγμένα κουνελάκια σφιχτιούν, όμως υπομένουν, περιμένοντας τη στιγμή που θα παρουσιαστούν μπροστά στο κοινό και θα απολαύσουν το χειροκρότημα. Φυσικά, δεν γνωρίζουν ότι το χειροκρότημα δεν είναι για εκείνα, ούτε πολύ περισσότερο, πως δεν υπάρχουν στην πραγματικότητα. Άλλωστε, πώς να χωρέσουν τόσα δύσμηρα κουνελάκια σε ένα απλό καπέλο ταχυδακτυλουργού, αναρωτήθηκε το φύση αποστασιοποιημένο τηλεκοντρόλ. Το ναυάγιο. Ένας απέραντος ωκεανός ή μια κουταλιά νερό. Δεν έχουν απολύτως καμία διαφορά για εκείνον που πνίγεται. Ο θηριοδαμαστής. Στη δουλειά του ήταν σπουδαίος. Λιοντάρια, τίγρης, ίενες, πάνθυρες, κροκόδιλοι, όλα υποτάσσοντας στο βλέμμα και στα παραγγέλματά του, εκτελώντας τα πιο απίθανα και εντυπωσιακά προστάγματα. Και εκείνος κινούνταν με απίστευτη επιδεξιότητα και ευχέρεια ανάμεσά τους, δίχως σύγχρονος δισταγμού ή φόβου, γεμάτος αυτοπεποίθηση και καμάρι. Τα επικίνδυνα θηρία είναι εκεί έξω, σκεφτόταν και αντλούσε κουράγιο. Ο αγώνας. Οι δύο αντίπαλοι στρατοί το συμφώνησαν. Οι στρατηγοί διάλεξαν τους καλύτερους. Αναπληρωματικοί δεν χρειάζονταν, γιατί ο αγώνας δεν θα διαρκούσε πολύ. Οι κερκίδες του σταδίου μοιρασμένες και ασφυκτικά γεμάτες, αλλά αλλάζοντα φανατισμό. Ο προβεβλημένος και άμεμπτος διαιτητής, ανώτατος στέλεχος του ΟΗΕ, έδωσε το εναρκτήριο λάκτισμα και καλύφθηκε πίσω από έναν νηπτήρα, Πιλάτος. Η απασφαλισμένη χειροβομβίδα ήταν ήδη στη σέντρα. Τα δέντρα. Οι ρίζες όταν γίνουν πόδια, τα δέντρα θα μπορούν να περπατούν, ακόμα και να τρέχουν. Έτσι εύκολα θα ξεφεύγουν από υπριστές και ξυλοκόπους. Στα ποτάμια θα δροσίζονται, στις πόλεις θα παίρνουν βαθιές ανάσεις διοξιδίου και στα ηλιόφωτα ξέφωτα θα αναπαύονται, συνθέτοντας τις μελωδίες του φωτός. Τα δάση, νομαδικά πλέον, με τα καραβάνια τους θα μεταφέρουν και θα διαλαλούν δροσιά, ίσκιο, καρπούς και οξυγόνο, μεταναστεύοντας σε πιο φιλικά μέρη. Και φυσικά θα χαίρονται με την εξαφάνιση των εμπριστών και των ξυλοκόπων. Ο Κρίνος. Ο Θεός είναι πάσοφος και πανάγαθος, ψιθύρισε θαυμαστικά ο Κρίνος. Είναι δίκαιος και μεγαλόθυμος, δεν στην αρμονία και την ομορφιά της φύσης. Μόνο θεϊκή βούληση θα τον μπορούσε.
Μα σου πήρε τόσο νωρίς και τόσο άδικα τον μονόκριβο γιο σου, τον ηρωνεύτηκε η Παπαρούνα. Το άσπρο. Το άσπρο είναι το πιο αποκρουστικό. Μη σας ξεγελούν τα κρίνα ή τα περιστέρια και όσα σύμβολα τους αποδίδονται. Ας πούμε για την άσπρη σκόνη ή τα λευκά κελιά. Και αν ακόμα θέλετε, μπορούμε να πούμε για την κάτασπρη περούκα του χρόνου ή το κατάλευκο κρανίο του θανάτου. Ιδεολογία. Προσβλέπω σε έναν κόσμο δίχως τσέπες. Το κλουβί. Μόνος περιηγήθηκε στα πλατιά δρομάκια του ζωολογικού κήπου για ώρες, παρατηρώντας τα ζώα εκθέματα που από κάθε γωνιά της γης είχαν βρεθεί εκεί έγκλειστα. Κοντοστεκόταν και περιεργαζόταν. Το ίδιο ακριβώς έκαναν και εκείνα, με το διατριτικό βλέμμα τους και την αλάνθαστη απόχη του ενστίκτου, και έδειχναν χαρούμενα. Ήταν ολοφάνερο πως το δικό του κλουβί ήταν πολύ πιο ασφυκτικό. Η επιχείρηση. Η μικρή επιχείρηση γρήγορα έγινε κολοσσός, ο δαιμόνιος ιδιοκτήτης Ζάμπλουτος. Σωματική υγεία και ρόμη, σεξουαλικές επιδόσεις, ομορφιά, οξύνια, ρητορική δυνότητα και πειθό, ενόραση και μελλοντολογία, μαγειρικές και χειροτεχνικές δεξιότητες, δυνατότητες ζωγραφικής, ποίησης και άλλα πολλά απίθανα υπόσχεται το πίσω μέρος της συσκευασίας. Δίπλα, εγκρίσεις, πιστοποιήσεις, αριθμοί πατέντας, διεθνή βραβεία και διακρίσεις. Μέσα, ένα εύσχυμο μικρό μπουκαλάκι με την επιγραφή «Αέρας κοπανιστός, 100% φυσικό προϊόν». Ηχητικές επιλογές από την ποιητική συλλογή «Τύχη βουνό». Η δοκιμασία. Να είστε επιφυλακτικοί αν προκαλέσετε ποτέ το χειροκρότημα και φυσικά να είστε πολύ καλά προετοιμασμένοι. Μη σας ξεγελούν μεγαλοπρεπή χαμόγελα και φωτεινά πρόσωπα και μη θαμπώνεστε από τη λάμψη τους. Ο κόκκινος είναι ακάνθινος. Μικρές συμπληγάδες που ανοιγοκλίνουν με θόρυβο είναι. Συμπληγάδες που πρέπει να διαβείτε αλόβητοι. Που αξιώνουν να αποδεχτείτε ικανοί κοπηλάτες στα πέλαγα των προσδοκιών. Ένας συνηθισμένος καθημερινός έρωτας. Ο καλύπηγος συνοχός της αυλής του Μάρκου Αυριλίου Αύγουστου, η Ήλιο-Γάβαλου και ο βλοσιρός συνίωχος του δρεπανηφόρου άρματος του Καμβίσιλου Δεύτερου ζήσαν έναν έρωτα με πάθος. Το σημαντικότερο εμπόδιο βέβαια στη σχέση αυτή ήταν η απόσταση. Και ενδεχομένως, εκτός των αιώνων που σαν κακές πεθερές μπήκαν ανάμεσά τους, η σπουδαιότερη αιτία που δεν συναντήθηκαν ποτέ. Οι ζωγραφιές. Αν ζωντάνευαν οι παιδικές ζωγραφιές, ο κόσμος θα γέμιζε μέρες ηλιόλουστες και χρωματιστές. Τα σύννεφα ανέμελα θα αρμένιζαν στα πέλαγα των ουρανών και τα καΐκια στα πέλαγα των γλάρων. Τα πουλιά θα ήταν περισσότερα από τα αυτοκίνητα και τα χαμόγελα θα περίσευαν στα χείλη. Οι ήρωες θα εξαφάνιζαν το κακό και τ' άδικο και η νοσταλγία μαχαίρι πια δεν θα ήταν. Αν ζωντάνευαν οι παιδικές ζωγραφιές, ο κόσμος θα γέμιζε με τον ξενιτεμένο τους γυρισμούς. Συστατικά. Κάθε μεγαλόπρεπη πολιτεία χρειάζεται περιστέρια στις πλατείες να ραφίζουν τα άγχη της, δέντρα στις σκιές τους να κρύβουν τις ανομίες της. Χρειάζεται και τριγύρω βουνά να περιορίζουν κάπως την κοιλίδα της στο στερέωμα. Η πομπή. Νεκρική σιγή περιβάλλει τη μαυροφορεμένη πομπή που με βίωμα αργόμα προσιλωμένο προχωρά. Οι γεροδεμένοι προπορεύονται φορτωμένοι στους ώμους. Οι υπόλοιποι ευλαβικά ακολουθούν σέρνοντας τα πένθυμα βήματά τους. Σε λίγο θα φτάσουν στον τελικό προορισμό. Κάτω, στη γη των νεκρών, οι μέρμικες μεταφέρουν τη λία τους. Η πλατεία. Η πλατεία έχει σταθερή πελατεία. Στέκομαι για λίγο και παρατηρώ. Μυριάδες μοντέρνοι ήλωτες, απόκληροι δούλοι, σκλάβοι αλυσοδεμένοι και βαρύθυμοι νυχθημερών περνοδιαβαίνουν αγόγγιστα. Από την πλατεία Ελευθερίας. Το παζλ. Σφοδρός και εκρηκτικός έρωτας ήταν. Διαμελισμένος τώρα στα εξών συνετέθην, προσπαθώ να μαζέψω και να συναρμολογήσω τα κομμάτια, να ξαναφτιάξω το παζλ. Όμως, μου λείπει η καρδιά. Καλύτερα. Στη θέση της θα βάλω μία πέτρα. Το κόκαλο. Πιθανότατα επειδή δεν γνωρίζει περί κόκκου Συνάπειος ή περί βουνού και Μωάμεθ, το κόκαλο δεν ξεκίνησε ποτέ να φτάσει στο μαχαίρι. Τα δάκρυα. Κάποτε κάποιος βρέθηκε στη χώρα των δακρύων. Παρατήρησε πως όλα τα δάκρυα ήταν ζευγαρωμένα, πιστά στον νόμο των ετερονύμων. Δάκρυα θλίψης και δάκρυα χαράς, αποχωρισμών και ανταμωμάτων, επιτυχιών και αποτυχιών, απόγνωσης και λύτρωσης, κηδιών και τοκετών, διαζυγίων και γάμων. Τα κροκοδίλια μόνο δεν είχαν εταίρη. Μια νύχτα διαφορετική. Ήταν μια νύχτα διαφορετική. Μια νύχτα που τα πιο απόκριμνα όνειρα και οι πιο αποθυμένοι κρυφοί πόθοι πήρανε σάρκα και οστά.
Οι βασίλισσες γίνανε πόρνες και οι πόρνες βασίλισσες, οι κλέφτες αστυνόμοι και οι φυλακισμένοι πουλιά. Οι άγιοι βουτήξαν στην ακολασία και οι ορεσίβοι στη θάλασσα. Οι ρακένδυτοι φορέσαν κουστούμια ακριβά και οι παράλυτοι παπούτσια ποδοσφαιρικά. Οι αδύναμοι απέκτησαν δύναμη και η άσχημη γοητεία. Μάλιασαν οι γλώσσες των συνεσταλμένων και τα κεφάλια των φαλακρών. Γίνανε οι λίμνες των στεναγμών γέλια ξεκαρδιστικά και οι λίμνες των κύκνων τσάμικα υπηρώτικα. Βρήκαν οι γκέοι τράγοι τέρι και οι αποδιοπομπέοι άλοθοι. Εκείνη τη νύχτα, ακόμα και οι πλούσιοι πραγματοποίησαν τον κρυφό πόθο τους και γίνανε πλουσιότεροι. Δίδαγμα. Σε κάθε πτήση, πάντα θα καραδοκεί ο κίνδυνος της πτώσης. Ωστόσο, σε κάθε πτώση, το μόνο που μπορείς να απολαύσεις είναι η πτήση. Τα κατοικίδια μου. Να σας γνωρίσω τα κατοικίδια μου. Η συνήθεια, σκυλί πιστό, ακολουθεί παντού κάθε μου βήμα, κάθε μου λόγο, κάθε μου σκέψη. Κι εγώ βυθισμένος στους φαρδιούς καναπέδες της αδράνειας, μέσα στα ράθυμα μαξιλάρια των τετριμένων, το χαϊδολογώ στοργικά. Ακολουθεί η διχασμένη μου προσωπικότητα. Γάτα δίβουλη, τρυφερή και εκρηκτική ταυτόχρονα, ηγετική και άβουλη, ενάρετη και διαβολική, ζωντανή και νεκρή. Τα κατοικίδια μου, ο σκύλος του Παυλόφ και η γάτα του Σρέντιγκερ. Αποφεύγω. Αποφεύγω τη μνημοσύνη και τα πίκρα της ενθύμια, όλες εκείνες τις ψυχοφθόρες αναδρομές σε μνήμες ηλιόλουσης και χαμογελαστές, τις εξαγνισμένες αφηγήσεις και τις ωραιοποιημένες εικόνες ενός άχραντου τότε, το ασφυκτικό του τοπίο, το ψυχαναγκαστικό του κάτεργο. Κρύβομαι από τις αναμνήσεις και τις θύμησες. Δεν έχω φωτογραφικό άλμπουμ να σας δείξω τη ζωή μου. Θησαυροφυλάκιο. Είναι τόσα πολλά εκείνα που στη ζωή μας δεν μπορέσαμε να πούμε, όλα αυτά που δεν βρήκαν διέξοδο στα χείλη και που ακόμα οι βουβές κραυγές τους απελπισμένες αντιχούν μέσα μας. Όσα μείνανε να παλινδρομούν μεταξύ καρδιάς και μυαλού, τυλιγμένοι πίθωνες στο λαιμό των αγαθών μας προθέσεων. Λόγια ανίποτα, αφοπλισμένα, καταδικασμένα από τους πιο αδίστακτους δισταγμούς, φυλακισμένα στις δειλία στα κλουβιά, οι αόρατες χαίνουσες πληγές μας. Πόσες ευκαιρίες χαθήκανε, πόση ζωή δεν ζήσαμε. Ποιο θησαυροφυλάκιο θα χωρέσει το τόσο χρυσάφι σιωπή μας. Ηχητικές επιλογές από την ποιητική συλλογή Ηλιόλου στο Χάος. Καλοκαίρι στην επαρχία. Κατέβασε το τζάμι της τετράθυρης φημαία λαζονίας του και πέταξε την άλλη ζελατίνα της σπουδαιοφάνειας και το πλαστικό περιτύλιγμα της μεγαλομανίας στο περιθώριο του επαρχιακού δρόμου. Ύστερα από λίγο, με τις ίδιες κινήσεις, εξφενδώνησε και το αποτσίγαρο της ανοησίας του με την κάφτρα του μικροαστισμού να απειλεί ευθέως το ελάχιστο καλοκαίρι που απέμεινε. Λάστρος. Οι αιώνες περπάτησαν τα καλντερίμια σου και το λεπτό γυαλόχαρτο των ίσκιων τους λίανε τις ζεπίδες της πέτρας και απάλυνε το σκαρπέλο του χρόνου. Η κουτσομπόλα η άνοιξη πάντα θα βρει κάτι να πει για τα χτένη στα καλοκαίρια σου. Άκακο και απόλεμο το αγέραστο σπαθί στο προσκεφάλι σου. Δύο-τρεις ταπεινοί μύθοι με τέχνη κέντρισαν τα πρικιά σου. Οι ρίζες είναι πλέον περισσότερες από τις φιλοσχές. Το κλειδί είναι στο ρολόι. Η θάλασσα. Μην μπερδεύεσαι στους ορίζοντες γεγονότων των μελανών οπών και στριμώχνεις στα πεδία του Ρίμαν και του Λομπατσεύσκη. Ούτε να θαμπώνεις από τις μικρές στιγμές δημιουργίας που δίνουν τα μεγάλα έργα καθώς αλόβητα διέρχονται τις συμπληγάδες των αιώνων. Κάθισε εδώ, δίπλα στη θάλασσα, και δες πόσο απλά και όμορφα σου εξηγεί τον καμπύλο χαρακτήρα των επιπέδων και σου μιλά τόσο κατανοητά και ξεκάθαρα για την προσωρινή φύση της αιωνιότητας. Κόκαλα. Δεν είναι ούτε από την εκχώρηση ηθικών ή άλλων κληρονομημάτων, ούτε από το κρύο. Αργά το βράδυ ή νωρίς το πρωί, θα ακούσεις τον απόκοσμο ήχο από κόκαλα που τρίζουν, σχετική έκφραση διασώζεται άλλωστε. Είναι ο ήχος από το τέντομα και το ξεμούδιασμα των νεκρών λίγο πριν βγουν στο Συριάννη και αρχίσουν να κρούουν επίμονα τα κλειστά παντζούρια του υποσυνείδητου και τις σφαλιχτές θύρες της συνέστησης. Η αυτογνωσία είναι και εκείνη από τα κόκαλα βγαλμένη. Τρισυπόστατη. Στην Κατερίνα. Αν μπορεί να είναι ταυτόχρονα η συντροφιά και η θαλπορή της φωτιάς στο αναμένο τζάκι, λίγη παρηγοριά σε ένα ποτήρι κόκκινο κρασί και το χάδι ανάλαφρης και απαλής μουσικής, δεν έχεις παρά να την παντρευτείς. Η μέλισσα. Με ποδοπατάνε, με λιώνουν, με παραπετάνε και πίνουν το αίμα μου, είπε το σταφύλι, καθώς συνοραγούσε στο έλεος του πατητριού. Είσαι τυχερό, αποκρίθηκε η περιπολική μέλισσα ανάμεσα από τα ζζ της κλεμμένης ζάχαρης που ξεχύλιζαν από τις φαρδιές τσέπες του ριγέ φορέματός της και υπογράμμιζαν την παρουσία της. Είσαι τυχερό που αυτό θα το ζήσεις μόνο μια φορά στη ζωή σου. Εκπτώσεις. Από τις αγαπημένες περιόδους μου είναι εκείνες των εκπτώσεων. Η ψυχολογία ανεβαίνει, η αισιοδοξία μεγεθύνεται
τα χαμόγελα πληθαίνουν, οι προσδοκίες ενηλικιώνονται. Οι εκπτώσεις υπηρετούν τις ανάγκες, πλησιάζουν τις επιθυμίες, φέρνουν κοντά τα μπορώ με τα θέλω. Λατρεύω τις εκπτώσεις, κυρίως όταν συμβαίνουν σε βασιλιάδες. Μυσγάγκια. Στο βιβλίο τη Μυσγάγκια μπορεί να βρεις κρυστάλλινο νερό να ξεδιψάσεις. Όμως, συχνά βούρκο θα βρεις και θα βουρκώσεις, και άπειρα απορρίμματα σωρούς, και θα απορρίσεις. Κι άλλοτε πάλι αυτό που τη στάσε, όταν μπάζα ξεδιάλεκτα, τις λέξεις φορτηγά θα ξεφορτώνουν, ενώ πιο πέρα τα ερπιστριοφόρα των οικοπεδοφάγων της λογοτεχνίας αμετροεπώς θα μαρσάρουν την κακοφορμισμένη αυταρίσκειά τους. Σαπουνάδες. Κάποιοι χρησιμοποιούν τις σαπουνάδες που κάθε μέρα ξεχυλίζουν από τις τηλεοράσεις για να σφουγγαρίσουν τα πατώματα της ψυχής τους. Τις κατακαθισμένες βρωμιές από το ξυπόλυτο πήγαινε έλα στον δυσόδη βούρκο της καθημερινότητας, με την επιπολαιότητα και την προχειρότητα ενός επιφανειακού συγυρίσματος. Κι έτσι, δεν προσέχουν πως οι σαπουνάδες αυτές είναι οι πιο βρώμικες και λερές, πως είναι οι βορβορώδεις αφροί που αναβλύζουν ανάμεσα στα σάπια δόντια του κτίνους. Δείξε μου. Δείξε μου τις νύχτες σου, να σου πω τα όνειρά σου. Και ακόμα αν θες, δείξε μου τους φόβους σου, να σου πω για τις πληγές σου. Αν μου δείξεις και τα πάθη σου, θα μπορώ να σου μιλήσω σε χρόνο μέλλοντα. Σε χρόνο μέλλοντα, συντελεσμένο. Η ασθένεια. Πάσχιζε να νιώθει μοναδικός και μοιραία έφτιαξε τον κόσμο του να χωρά μόνο εκείνον. Κάθε μέρα έτρεχε τον μοναχικό του αγώνα με το μονοθέσιο της μοναξιάς στην πίστα της ανασφάλειας, επιδεικτικά μαρσάροντας τα μονοξίδια των συμπλεγμάτων του. Η θέση στο βάθρο φυσικά είχε χώρο μόνο για έναν. Αν και ηχογραφημένο, το χειροκρότημα ήταν κοφαντικό την ώρα της αυταπονομής. Το θετικό είναι πως ποτέ δεν κινδύνεψε από κάποια μεταδοτική ασθένεια. Το αρνητικό, πως δεν θεραπεύτηκε ποτέ. Οι τζίτζικες. Τα καλοκαίρια σκαρφαλωμένοι πάνω στα δέντρα, κάποιοι τζίτζικες τραγουδάνε συμπαθέστερα και κάπως μελωδικότερα από τους υπόλοιπους. Στην πραγματικότητα όμως δεν είναι τζίτζικες, είναι μέρμικες που απλώς συνειδητοποίησαν εγκαίρως τη ματαιότητα της ύπαρξης. Ο πολιτευτής. Οι λήθοι είναι που κάνουν τους ανθρώπους ηλίθιους, είπε σε μια αποστροφή του λόγου το πολιτευτής και προχώρησε προς την αίθουσα υποβολής υποψηφιοτήτων. Διαζύγιο. Δεν περιποιεί η τιμή, αλλά ήταν αναπόφευκτο. Οι δρόμοι τους χώρισαν και καθένας τράβηξε τον δικό του. Εκ των υστέρων είναι να απορρίσεις πως κατάφεραν να συνυπάρξουν. Κι όμως ζήσαν τόσο ευτυχισμένες στιγμές όσο ήταν μαζί, το κοτσίφι και ο γλάρος, το είμαι και το φαίνομαι. Μερίδιο. Ένας θάνατος σου αναλογεί, ό,τι και αν κάνεις. Μην τον ζήσεις πριν πεθάνεις. Συσήφια μοίρα, στον ψαρί. Με μια ξύνα στα χέρια, ακούραστοι σκάβουν το σιδερένιο βουνό να ανοίξουν δρόμο. Κι ας έχει δρόμους 100 καλά περπατημένους. Αυτή θα είναι πάντα η μοίρα των απροσκύνητων. Ο χωματόδρομος. Ήταν ένας μικρός και ασήμαντος χωματόδρομος, με όνειρα σπουδαία και μεγάλα φώτα πολλά, λωρίδες και διαζώματα, ταξίδια μακρινά, αποστάσεις και ταχύτητες, εξωτικούς προορισμούς, νοσταλγικούς γυρισμούς, πολυτάξιδη και κοσμική ζωή. Με τα χρόνια, το αίμα και το δάκρυ, το εφήμερο και το περαστικό, εκτίμησε την απλή και όμορφη ζωή στην Ήπεθρο, εκεί όπου οι νύχτες σκοτεινιάζουν και οι εποχές αλλάζουν, εκεί όπου ακούγονται όσα η φύση σκέφτεται. Καμιά ζωή δεν κρύθηκε στα σταυροδρόμια του. Καμία συνείδηση δεν λερώθηκε από τις λάσπες του. Τις φθινοπορεινές νύχτες, στις ταπεινές νερολακκούβες του, μπορεί να βρεις νούφαρο λευκό να πλέει το φεγγάρι. Προοικονομία. Homo homini lupus, προοικονόμησε ο 21ος αιώνας στις εξαγγελίες του, θέτοντας τον πύχη πολύ χαμηλά και οι σκοτεινοί αιώνες του μεσαίωνα χειροκρότησαν ενθουσιασμένοι την υπέροχη αυτή πρωτοβουλία. Στη μάχη. Οι ποιητές σκοτώνονται στη μάχη. Γι' αυτό αποτρέπονται από το να λάβουν μέρος ή χρησιμοποιούνται σε υπηρεσίες στα μετόπισθεν. Ο Άνθης, ο Μαβίλης, ο Winston Fox, ο Comfort, ο Donnelly παράκουσαν και μοιραία έπειτα από λίγο στο πεδίο απόλυσαν την ασυνείδητη τους υπόσταση. Βέβαια, δεν θα γινόταν κι αλλιώς, γιατί οι ποιητές, όταν μπαίνουν στη μάχη, έχουν την πεποίθηση ότι με ασπίδα την πανσέλινο προστατεύονται επαρκώς ή πως με την πανοπλία της άνοιξης θα παραμείνουν αλόβητοι. Το σκοτάδι. Στον πλανόδιο πάγκο τους επικοιλίες ποιοτήτων, τιμών και σε διαφόρων μεγεθών απόλυτα φωτοστεγής συσκευασίες διαλαλούσε. Πυκνό σκοτάδι ανάστερης νύχτας. Υγρό σκοτάδι των υπογείων. Μαύρο σκοτάδι νεκρικό και απόκοσμο. Απόλυτο σκοτάδι αποσταγμένης άγνοιας. Βαθύ σκοτάδι βαθιά θρησκευόμενων. Ατόφιο σκοτάδι από το μεσαίωνα και άπλυτο χύμα σκοτάδι των σκοταδιστών και των σκοταδισμένων. Πιο ακριβό και σπάνιο όμως, στην άλλη άκρη του πάγκου, είχε σκοτάδι από τις νύχτες των παραμυθιών. Το ευγενικό και ανάλαφρο σκοτάδι που κλείνει απαλά τα βλέφαρα των παιδιών και ανοίγει διάπλατα τον φωτεινό κόσμο των ονείρων.